Έχουμε φτιάξει ένα πολύ ωραίο βίντεο που αφορά τον ψυχισμό και το πώς φαίνεται ότι επηρεάζει την άμυνα του οργανισμού. Να το δούμε και να το σχολιάσουμε. Ναι. Σε μη λειτουργικά επίπεδα, το άγχος που παράγεται από το στρες, όταν αυτό είναι υπέρμετρο, επιβαρύνει το ανοσοποιητικό μας σύστημα, με αποτέλεσμα να αυξάνεται η φλεγμονή και να είναι περισσότερο επιρρεπές το σύστημα σε ιώσεις, σε αυτοάνοσα νοσήματα. Ένα παράδειγμα είναι η διαχείριση διευθυντικών στελεχών ή ανθρώπων οι οποίοι έχουν υψηλόβαθμες θέσεις ευθύνης. Όταν λοιπόν φτάνουν σε ένα σημείο να χαλαρώσουν, να πάρουν την άδειά τους, πολλές φορές εκεί αναδεικνύεται ένα θέμα ασθένειας. Ο ψυχισμός δηλαδή είναι τόσο κουρασμένος, τα αποθέματά τους είναι τόσο λιγοστά που έχει πέσει το νοσοποιητικό ήδη. Σε αυτή τη φάση το σώμα εκδηλώνει συμπτώματα. Οι ογενείς λοιμώξεις όπως ο έρπης ή αυτοάνοσα νοσήματα όπως η ψωρίαση ή η λεύκη, παρόλο που έχουν μια βιολογική βάση, το πώς είναι η ψυχική μας κατάσταση επηρεάζει το εάν, το πότε και το πώς θα εκδηλωθούν. Το χρόνιο στρες, ο φόβος και η συναισθηματική πίεση είναι παράγοντες που επηρεάζουν και αποδυναμώνουν το ανοσοποιητικό μας σύστημα και αυτό με τη σειρά του για να ανταποκριθεί μπερδεύεται και στέλνει στρατιώτες που αντί να προστατεύσουν τον οργανισμό μάχονται τον ίδιο τους τον εαυτό. Έχουμε πληθώρα ερευνών πολλών δεκαετιών, οι οποίες τα αποτελέσματά τους καταδεικνύουν ότι οι άνθρωποι που υπάρχουν μέσα σε αγαπητικές σχέσεις, καλλιεργούν την ενστάλλαξη ελπίδας και βιώνουν έναν εαυτό ο οποίος βιώνει τη ζωή με ένα θετικό τρόπο, έχουν μεγαλύτερο προσδόκιμο ζωής, έχουν μια πολύ καλύτερη ποιότητα ζωής σε σχέση με ανθρώπους οι οποίοι λαμβάνουν μόνο θεραπευτική αγωγή και δεν υπάρχουν μέσα σε όλο αυτό.